είμαστε ούτε απέναντι, ούτε με διαφορετικές προσεγγίσεις. Είμαστε υποχρεωμένοι να ακολουθούμε τα πρωτόκολλα που ορίζει η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία και η Ελληνική. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Προσπαθούμε και θέλω να ευχαριστήσω τις υπηρεσίες στο πρόσωπό σας, κυρία Λαμπρινίδη, και όλους τους κτηριάτες που ήρθαν από Αθήνα, γιατί υπάρχει μια πάρα πολύ καλή συνεργασία και με το Υπουργείο και με τον Ενεργό Δήμητρα για να έρθουν οι άνθρωποι αυτοί να βοηθήσουν. Να έχουμε 60 δείγματα χθες. Πιστεύω και σήμερα ότι θα έχουμε άλλα 60 και μπορεί και το απόγευμα να έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα που θα δείξουν πώς μπορούμε να οδηγηθούμε. Έχουμε το θέμα που έχει αναπτύξει τώρα με το θέμα της πανόγκης που είναι πολύ σοβαρό για το κτηνοτρόφο. Και έχουν πει κάποιες περιοχές σε καραντίνα μέχρι να δούμε τα υπόλοιπα στοιχεία, τι θα πούνε οι ειδικοί. Το θέμα μας είναι εμάς σοβαρό, διότι δεν ξέρουμε τι θα απογίνει και αν μπορούμε να διαθέσουμε τα προϊόντα μας και όλα αυτά. Η οικονομία μας θα μας δημιουργήσει πρόβλημα. Οι μονάδες θα είναι από εδώ και μετά επίβλεψη. Όπως λένε οι ειδικοί, δεν πρέπει να μετακινούμε και δεν πρέπει να πηγαίνουμε ο ένας τον άλλο και διακίνηση δεν γίνεται. Και τηρούμε βέβαια τα υγειονομικά ό,τι μας έχουν πει μέχρι σήμερα. Από εδώ και μετά τώρα περιμένουμε να δούμε τι θα πούνε σήμερα για τις επόμενες μέρες. Ποια βλέπουμε. Η καραντίνα συνεχίζεται. Έτσι. Η καραντίνα θα συνεχιστεί οπωσδήποτε. Δεν γίνεται να μην συνεχιστεί, γιατί αν δεν τηρηθεί θα έχουμε μεγάλο θέμα. Σήμερα συναντηθήκαμε εδώ στην περιφέρεια με τις αρμόδιες αρχές, με τον Περιφερειάρχη και τον Αντιπεριφερειάρχη του πρωτογενή τομέα εδώ στην περιφέρεια Ηρακλείου, για να δούμε το πού προχωράει όλη αυτή η κατάσταση για την πανδημία της πανόλης για τα εγωπρόβατα. Από ό,τι πληροφορούμαστε, ήδη είμαστε σε εξελίξεις μέσα σε... Είναι θέμα ωρών, δηλαδή, να βγουν τα τελευταία αποτελέσματα της ακτίνας των 10 χιλιόμετρων. Ήδη έχουν τελειώσει η ακτίνα 3 χιλιόμετρων. Τα αποτελέσματα είναι ευχάριστα. Το ότι έχει περιοριστεί το θέμα της εξάπλωσης της πανόλης. Από εκεί και πέρα συζητούμε το πώς μπορεί ο κάθε κτηνοτρόφος να περιορίσει και να προστατέψει την κτηνοτροφική του μονάδα. Θέλουμε όμως να λύσουμε και τα θέματα που κυριαρχούν στο οικονομικό του κάθε κτηνοτρόφου και το πώς μπορούμε να βρούμε κάποιο τρόπο να ανοιχτούν τα σφαγεία εδώ στην Κρήτη, διότι είναι πάρα πολλοί κτηνοτρόφοι που έχουν μέσα αμνοερήφια που πρέπει να σφαγούν το θέμα της Παναγίας, για τη γιορτή της Παναγίας. Από εκεί και πέρα όμως έχουν πάρθει επιταγές από κασάπηδες που έχουν κλείσει ήδη και την τιμή και πρέπει να ληφθεί αυτό το θέμα. Κοιτάζουμε βέβαια τα μέτρα να είναι περιοριστικά. Ξαναλέμε προς Θεού, ο καθένας πρέπει να περιορίσει και να προστατέψει την κτηνοτροφική του μονάδα για να μην έχουμε την εξάπλωση αυτινού του ιού της πανόλης. Πρέπει όλοι να προστατευτούμε, πρέπει όλοι, δηλαδή με σωστές και καθαρό μυαλό, κινήσεις, να προστατέψουμε την περιουσία μας.